Κάτι μορκωμένα από τα σύρματα στέκεται κόντρα σε ένα τοίχο από τούβλα και χάλιβα. Σε ένα τοίχο και το θέρμα μ' ακουμπά ανάγλυφα. Σκισμένο πετσί πάνω στο τέρμονο γκρίζωμα και τράχει κάλυμα. Πάνω σ' ό,τι δεν μπορώ να υπερβώ παράλληλα. Τη φυλακή που έχω χτίσει απ' τα δυο μου χέρια σαν κοιτώβα τα κατάματα. Τα πιο μικρά μου μόρια ένωσης άνθρακα. Είμαι απ' την ίδια ύλη που φτιάχνει το χρώμα, το τοίχο και αυτά τα κάγκελα. Από την ίδια ύλη που γεννά τα γρανάζια ανθρώπους. Την ίδια ύλη που γεννά τους φόβους. Όπως και κάθε τι δικό μου. Τα χέρια μου πίσω από το κεφάλι σηκωμένα στο ύψος του ώμου. Κι εγώ 10 εκατομμύρια οπλισμένες κάνες. Δυο ίντσες απ' το πρόσωπό μου. Καμιά παράδοση και μέτρα. Κάθε μου κύτταρο φωνάζει τρέχα, αλλιώς συντριβή. Γύρισε πλάτη, τρέξε πάνω τους. Γίνε ένα με τον τοίχο στην τρυπή. Ένα με τα τούπλα, τα χαλίκια, τα γκάθια στο σειρματόπλεγμα, το σπασμένο γυαλί. Ή ένα με τις κάνες που με σημαδεύουν. Κι ίσως να βάλουν κάποιον άλλον στη θέση μου εκεί. Έξοδος άγνωστος μα το έλεος μέσα σε αυτή την ατσάλινη μήτρα. Ποτέ δεν υπήρξε επιλογή ούτε και πρόταση. Έχω 3 λεπτά προθεσμία. 180 δεύτερα στιγμές αποκομμένη ανάσα πριν απ' την εκπυρσοκρότηση. Γύρω μου κάνες κι εγώ φορώ 1000 πορτρέτα στην απόγνωση. Κι ενώ απέραντο στο βλέμμα της όσο με περιμένεις στο δικό μου. Και παροτρύνει να αρνηθώ τον εαυτό μου για να μπω στο κορμί της. 2 επιλογές μα μία μόνο διαδρομή. Με συλλέγει σαν εραστή της. Κομμάτι να ανήκουμε κάπου μαζί. Η απόγνωσή μου κάνες εκατομμύρια άνθρωποι γύρω μου, καμιά διαφυγή. Κι η τελευταία ελπίδα κοίταται νεκρή στον υπόνομο που στέκει κάτω από τα πόδια τους. Το χείριστο δεν είδα που δεν κίνει να πεθαίνει. Μα σας να κρατάτε τις κάνες πάνω στο πρόσωπό μου ολοζώντανος. Σιρήνες κύχοι με κοιτούν πίσω από τη σκοτεινή επέκταση χάλιβα των ανθρώπινων ψυχών και των χεριών που λέμε κάνες κατά το δοκούν. Όσοι τις κρατούν σωπαίνουν, ερμητικά με αυτές μιλούν. Πίσω από τα τσάλινα στομία τους να μου χαμογελούν. Και τα διέξοδα τους γυαλισμένα χείλη παίρνουνε φωνή. Γραφούνε θάνατο ζωή, το μέταλλο εκεί. Κόψα απ' τα χέρια τα καλώδια τους κάτσους τους αρμούς απ' τον τοίχο και τρέχα πάνω μας. Και θα είσαι ελεύθερος κι εσύ. Τα σκοτεινά σφυριλατημένα μάτια τους καίνε από υποταγή και μου φωνάζουν πως με προστατεύουν ενάντια στον εαυτό μου. Και από ό,τι θέλω μα φοβάμαι να γίνω τον εκτελούν για να σωθεί. Οι κάνες παίρνουνε φωνή, έλα σε μας για να γεννήσω τις αρνήσου και προσκύνα. Τα μαύρα στομία μας τη υγιή μας τη φυσική τάξη. Μέσα στο νου όλοι οι θεοί πιο μεγάλοι. Για να αρνηθείς να βαφτιστείς με φιλή, θα βαφτιστείς με 10 εκατομμύρια στιγμές απατσάλι. Αποστρέφω το βλέμμα φυγή. Χτυπάω ξύλο με τα χέρια, τον τοίχο πίσω μου σπάνε τα δάχτυλά μου. Δεν υπάρχει διαφυγή. Κολλάω στην πέτρα και πιέζω. Η πλάτη μου θα συντριβεί με μια ψυχή να σκεπάσω. Του το βασάλευτο και σύμπαγες κορμί. Το θέλω πια να είμαι άνθρωπος αυτή. Αφού δεν έχω καμία επιλογή, παρακαλάω σε χώμα η πέτρα. Τούτο το σώμα να μετατραπεί σε κάποιο άψυχο αντικείμενο. Μου μένουν λίγα μονάχα λεπτά πριν οι σκανδάλες που αντιθούν όλες μαζί. Και πάψω να προστιορίζομαι πάλι σαν υποκείμενο. Ακόπνοη, οθόνες κάνες που παίζουν μπροστά μου αναπαράσταση. Ζωή κάνουνε έκτρωση ότι αληθινό μα πέμεινε. Θέλουν να μου πάρουν ηχό και φωνή. Η δημιουργία τους λέξεις άκρομες ηχή. Κι ασυνάρτητα όνειρα που τρυπούν σαν μολύβι την κρύα γη. Ψάχνουν τον έρωτα σε προβολές κρυστάλλων. Σε μαύρες οθόνες την ειδονή. Σε κάποιο χαρτί την τιμή τους ή σε κάποιο λάβαρο. Κάνες οι γλώσσες μας τι να προσφέρουν από τους πατριωτικούς τους λάκους που έχουν διάβατο. Κάθε λέξη μας έχει χάσει το νόημα της και σημαίνει μοναχά το θάνατο. Κάνες εικόνες και η αγορασμένη φαντασία δίνουνε με σκλαβιά την κάθε έννοια και ουσία. Κι εγώ δεν βασανίσω το μυαλό μου να βρω δικαιολογία. Για να παραστήσω μπροστά τους πως υπόκειμαι κάποια θυσία. Για να της δώσω κάποια πιο πραγματική αξία. Από ότι είναι στα αλήθεια μια αρχή και κούσια δολοφονία. Μη σε μπερδεύει, ικανές συγκρανάς χειριστές, ανθρωποφύλακες και αριθμοί της Μητρόπολης πολλούς τους έφει. Ικανές καταδικάζουν τη βία από που έρχεται και ό,τι κι αν πρεσβεύει. Όσο μια κάνει μπροστά τους με σημαδεύει. Οι βιτρίνες μας κάνουν στρώματα για ηλουστρασιόν. Τα θέλω μας κάνεις υπό τη λάμψη των ματαιόδοξων ηλεκτρικών ήλιων που εκπέμπουν ζέστη στις παγωμένες καρδιές αριθμών. Κλείνω τα μάτια για δέκατα να σας σβήσω. Παρακαλώ να έχετε εξαφανιστεί όταν τα ανοίξω. Μα όταν σηκώνονται τα βλέφαρα αντικρίζω τις ίδιες κάνες, τον ίδιο τοίχο. Δεν έχουν αισθήματα πως να τους μιλήσω. Οι καρδιές τους κάνες με σημαδεύουνε πια στην πλάτη. Και ανθρωπικά γελά ενώνουν τις ανασφάλειες
που μας κρατούνε δεμένους και το φωνάζουν αγάπη. Ανίκανοι να ενωθούν πέρα από τα σώματα, κάνες που προσκυνούν ενώ σαρκώνουνε τον κόσμο μας. Οι κάνες συντονίζονται ακούγοντας τις κραυγές μου, υλοποιώντας τους ανέραστους φόβους μας εν μέσω οργής. Το φέρετρό μου είναι το κορμί μου, στέκομαι απαθής. 3 λεπτά νεκρός μετά από δεύτερα επαθής. Πριν από τον προκαθορισμένο χρόνο συντριβής. Κι η μνήμη μου κάνει σταγόνες ήλιους στη ματωμένη πόλη που σκιώνει. Σκουριά στη νύχτα κι κάνες τη νόμη να καθορίζουν τώρα κάθε αριθμό. Στην απέραντη κάνει μπροστά στα μάτια μου που λένε προσαρμογή συμβιβασμό. Κι αυτή η πόλη υπάρχει χάρη σε σένα, σε μένα, σε κάθε αυτό που γίνεται κάνει ένα ακόμα κελίτης γονατιστό. Εδώ που τα πάντα αντικαταστάθηκαν πάνω στον ημάντα από το ρυθμό μετασημείωτο. Ο χρόνος σας κάνει σε ένα γκρίζα ατελείωτο. Η εκπαίδευσή μας κάνει μηχανή, εκτέλεση, πράξη, χωάνη, σκέψη, άλλη συνδοτή, παραγωγή. Νοές με μάρκα κι κάνε στα στόματα μάτια που μου μιλούν και κοιτάζουν την ύπαρξή μου σαν σάρκα. Σε κάτι το ευτελές που όλοι οι συμπεριφορές μπορεί να πουλήσουν σε στάτους και κομμάτια. Κι η σιγουριά θηρίου ασύμετρο στα σφάγια. Με βλέμμα σαν κυψέλες απώλειας. Φτύνει το αίμα το πνεύμα και αποδέχεται ως πρώτη μας ύλη την άγνοια. Για κάνει το μυαλό μας νοσή, γιατί δεν μπορεί όσο και να προσπαθεί να δραπετεύει συνέχεια από τον εαυτό μας. Οι κάμερες μας κάνες πειθαρχίας μαθαίνουν στις κόρες μας τη συνήθεια του να γονατίζουν μπροστά δυναμό της βίας. Μιλιγραμμάρια ευτυχίας, καριέρα σε προσφορά. Μια δέκαστη κάνει η πρώτη ύλη αυτής της άστεως. Κατανάλωση ίσον ευθαιμονία, να παράγοντας το κενό που μας καταμείνει σφάθος. Όσο τα ένστικτα μας κάνες είναι ψέματα, υπομένα από ένα τρομοκρατημένο σώμα που ελπίζει πάντα να κάνει λάθος. Ενώ μισεί την αντανάκλαση που παίρνει μόνο η αληθινή μορφή μας. Ή κάνες ένα γιγαντιό κεφάλι με φόβους που ονειρεύεται τη ζωή μας. Κάθε μας στιγμή και αποδοχή του κτίνους αυτοποινοείται κάθε μέρα. Δεν είναι μια πληκάνημα εξουσία. Όλες και οι ίδια κάνες μαζί όταν τυπωθούμε. Η ρόλη μας κάνε στο μητρό να υπακούμε. Από το θάνατο των άλλων αφού θα τραφούμε. Έτσι κι αλλιώς είμαστε αυτό που κάνουμε. Για να αναπαράχουμε αυτό που ζούμε. Και κάνει η πολιτεία του τι πλάθεται. Ότι αγαπάμε πεθαίνει ή υποτάσσεται εδώ. Μένουνε δεύτερα ώσπου να συντριβώ. Το πιο εύκολο θα ήταν να φοβηθώ. Να γίνω ακόμα μια κάνε κι εγώ. Μα είπα χιλιάδες φορές τη λέξη φοβάμαι. Τόσες που ζυχάθηκα πλέον να την αγαπώ. Οι μελοθάνατες στιγμές είναι κάνες προσπαθώντας πάλι να σπάσω το κλειό. Μα δεν αφήνουν να πετάξω τα μάτια τους κι ό,τι περιμένουν από μένα. Μια κάνει που δεν μ' αφήνει να αντιδράσω. Τα θέλω μου κι ό,τι νομίζω για μένα. Μια κάνει που μου ζητά πια να σπάσω. Να σπάσω στη γη πιστεύοντας τις κάνες. Στους μαστισμένους από τα τσαλιμίστες της βίας. Τις σφαίρες που σφινώνονται με γονική αρρωγή. Και μου ζητά να πιστέψω σε αυτή. Όσο θα φτύνει από το στόμα στην άσφαλτο την τελευταία μου πορφυρή προσευχή. Κι η ύλη της δεν θα είναι απλά μια απειλή μα βάραθρο. Δεν θέλω τίποτα από αυτή. Παρακαλώ να χαναδρέμε από το κουράγιο όσων γέλασαν στο θάνατο. Ακούω πλήσα πεπισμένο γρανάζι μου την οργή σου. Κι ύστερα τίποτα κενό. 10 εκατομμύρια κάνες σίγησαν. Κι η μόνη σφαίρα που εκπυρσοκρότησε η σιωπή σου.